για τον Λεβάντες και τον Σερθέο που ήταν δεύτερος. Προπονητής Πανίκος Ονουφρίου και για τους δύο, και για τον Λεβάντες και για τον Σερθέο. Οδήγησε στην νίκη των Λεβάντες ο Νίκος Τσακούρας, αποφασιστικά από την αρχή. Θα πάρουμε κάποιες φωτογραφίες και θα πάρουμε δηλώσεις από τους πρωταγωνιστές έτσι γρήγορα γρήγορα, καθώς έχουν υποχρεώσεις και στην επόμενη υποδρομία. Λοιπόν, κύριε Σακόλα, ένα μικρό σχόλιο και Νίκο, 10 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Εντάξει, ο Λεβάντες από τη στιγμή νομίζω που οδήγησε κιόλας στην υποδρομή, αναμενόμενο, κέρδισε εύκολα, καθαρά. Ένα άλογο που δείχνει νομίζω τις δυνατότητες του όταν οδηγήσει σε ένα, στο pace που του αρέσει νομίζω. Τρέχει κάπως καλύτερα, αυτό μας έδειξε τουλάχιστον. Ναι, έτσι φαίνεται. Όσες παραπάνω συμμετοχές κάνουν τα άλογα, τόσο παραπάνω μαθαίνουμε για το κάθε άλογο. Φαίνεται ότι η ιδανική του διαδρομή είναι στο κεφάλι να πω μεσαίες αποστάσεις. Και όταν βρει αυτές τις διαδρομές, νομίζω είναι πολύ δυνατόν άλλο. Και άλλη μια εξαιρετική εμφάνιση, να τονίσουμε αυτό και για τον Σερθέο παρά τα ψηλά του βάρη. Ναι, νομίζω ο Σερθέο έχει αποδείξει ότι είναι το πλέον φιλότυπο άλογο που υπάρχει στην ιδιοκτησία, με εμένα τουλάχιστον. Και πάντοτε δίνει τον καλύτερο του αυτό. Συγχαρητήρια, κύριε Σακόλα. Νίκο. Λοιπόν, νομίζω ότι μέλημα ήταν να έχεις καλή κίνηση, να οδηγήσεις στην υποδρομή ο Λεβάντες, κάτι που του αρέσει, όπως είπαμε και με τον κύριο Σακόλα νωρίτερα. Τα υπόλοιπα νομίζω συνέχεια τα έκανε και πιο εύκολα και μόνος του, έτσι περίπου, ο Λεβάντες. Ναι, είπαμε τον ιδιοκτήτη μου ότι ο Λεβάντες αποδίδει στο κεφάλι πολύ περισσότερο. Οι οδηγίες μου ήταν να πω στο κεφάλι, εξού και έτσι έγινε. Εντάξει, μετά νομίζω ότι το... Στη διαδρομή τα πράγματα νομίζω ότι τα έκαμε ο ίδιος αρκετά εύκολα. Συγχαρητήρια, Νίκο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε σε μικρή...